Γαμάμ. Τι είσαι γαμάνε. 别墅里面唱 K，水池里面饮龙鱼。我送阿硕茶具，他研磨下笔，直接给我4个字算大展。 Και αυτό. Ω, γλύκος, γλύκος, γλύκος. Κλίκος, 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 κλίκος. Εντάξει, όχι. Κλίκος, κλίκος, κλίκος. Σκεπίτι. Πυθίκος, πυθίκος. Μυθικός. Run. Με κυνηγάνε. Οκ, εντάξει, μαλακ. Οκ, εντάξει, ρε μαλάκι. Κοκ, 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 κοκ. Το Monster με πειράζει πολύ. Φάε Πρέπει να το ένα κόψω. steak. Εντάξει ρε μαλάκα, κι άλλο Iron Body. Εντάξει ρε μαλάκα, ένα steak πίθη. Εντάξει ρε μαλάκι. Εντάξει ρε μαλάκι. Εντάξει ρε μαλάκι. Μπορείς να μου πεις πως γίνεται η λύκη να δαγκώνουν το Iron Body. Μπορείς να μου πεις πώς γίναμε τόσο ηλίθιος. Είσαι ηλιθητικά ηλίθιος. Defense blueprint. Χα! Hello, motherfucker. Τι βρήκες fans blueprint. Μαμά, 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 μαμά μία. Δυστυχώς έπρεπε να φάω μου φαγητό. Microwave tire. Σκάσε. Μάλακα, κάνεις χειρότερα και από jumpscare σε horror game. Είμαι jumpscare σε horror game. Καλά, όχι, εσύ είσαι μπάλα. Κι άλλο rifle. Έφαγα backshot. Hey yo, what the fuck? Ω, καλά, έφαγα πολλά backshot. 3α backshot. Αυτά Ω, μου θα έχω αρέσουν. και front shots, περίμενε. Κι άλλο! Θα τρώω. Μαλάκα, να ξέρεις, εγώ δεν έχω bandage να σε κάνω revive, το ξέρεις έτσι. Εντάξει, έχω ένα bandage και να με πεις ακόμα. Ταραραρα, ταρανανανανανανα, ταραραρα, ταραραρα. Βγάλε το giant τσακαριόλι. Γα... τη μάνα σου. Α, όχι, το θέλω, άκυρο. Νομίζω έχουνε κάνει update το loot pool από τα chests. Το Όχι. cockpool. Το κάνουνε λίγο, ναι. Αλλά όχι πάρα πολύ. Ας πούμε, από το gold chest έβγαλα iron body. Που είναι... Πάντα γίνεται αυτό. Όχι, είναι τελείως ανώμαλο. Εγώ προσωπικά δεν είχα βγάλει ποτέ και έβγαλα σήμερα 2. Το gold chest εννοείς αυτό που, είναι, που κάνει downgrade το dungeon chest ή το άλλο? Αυτό που το κάνει, προηγούμενο αυτό που tier. κάνει downgrade το dungeon. Ναι, πάντα βγαίνει από εκεί. That's what she said. Με το ξέρω από πρώτο γαμμένο χέρι, έχω βγάλει 6 στο ίδιο run. Αυτά μ' αρέσουν. Θα μαζέψω λίγο ξύλο και την What the fuck? Είπε the deer is hungry, είδα καλά. Ναι. Και εγώ είμαι στην άλλη άκρη του Μπράβο Χάρη, ηλίθιε. Έχω καταλήξει νεκρός. Εντάξει, τουλάχιστον θα κάνει άγκρο εσένα και όχι εμένα που μαζεύω ξύλο. Κάτι είναι κι αυτό. Πότε σου κάνει άγκρο εσένα? Εγώ είμαι στο fire, δεν γίνεται να με κάνει άγκρο. Ούτε με έχει κάνει άγκρο ακόμα. Οκ.
Είσαι τυχερά τυχερετικός. Ναι. Α! Μαλάκες πάνω μου! Μάντεψε ποιον έκανε άγκρο. I'm fast as fuck, boy. Δεν πειράζει, ήμουν δίπλα. Να το κόψω πάνω του. Έλα ρε μα, γιατί έφυγες πάνω στην πουτάνα, την πεθαμένη, την ψόλα, την καμημένη, την πουτάνα, τη βρώμα! Γιατί δεν το έχεις κάνει καν αυτό? Γιατί μαζεύω Φέρε ξύλο. λίγο γούντρε μαλάκα να πάρουμε giant πετγαμότημα. Όχι, θα πάρουμε άμμο κρύο. Γιατί δεν μας ενδιαφέρει ακόμα το τέτοιο. Μπρο, μας ενδιαφέρει να τελειώσουμε γρήγορα, όχι να έχουμε άμμο. Όχι! Ηλίθιε, μας ενδιαφέρει να κάνουμε explore, καθυστερημένε. Μπρο, δεν έχω χρόνο για explore, στις 9:30 φεύγω. Ακριβώς. Κρίμα. Ούτε για explore, ούτε για cock block έχω. You know what time it is? Disco time. Αλήθεια τώρα. Ξενέρωσε. Πες μου λίγο. Έχω 32 σφαίρες. Τι θες να σου πω τώρα? Αλήθεια τώρα. Ξενέρωσε. Μαλακα, πες μου λίγο. Πόσο ηλίθιος πρέπει να είσαι από το 1 στο 10? Αλήθεια τώρα. Πάει για το παιδάκι και ό,τι γίνει τώρα. Δεν γάμι σου πάσταρο. Κάτσε, έρχομαι κι εγώ. Ρε δεν γάμι σου παλιό καριόλι. Φαΐ θες. Ναι, θέλω, φέρε, τελείωνε. Βλάκα. Περίμενε. Έχω κάνει charge στο boost pad. Τελείωνε γάμο τι. Μπρο, είναι πιο σημαντικό το boost pad να πεθάνεις από hanger. Καλά, Πάρε. λοιπόν, έλα. Πάρε! Απλά φέρ τα μαζί! Πάρε τα! Όπου μαλάκα είμαστε στη λύθη. Mi bomba. Δεν πέσαμε στη λίμνη. Οκ, με ενδιαφέρει πολύ ρε μπρο. Βρω. Ρε βρω. Ναι, βρωμάς, ηλίθιε. Ω, κάτι αρκουδίτσες! Α! Τώρα να σου δώσω φαΐ ή όχι? Δεν πίνω ακόμα. Η μάνα σου ρε μαλάκα, πήδηξε τον μπαστάρδ. Nice. Ω, πέλτ. Φέρ το πέλτ της. Τι. Χοπ. Αυτό έχει κολλήσει εκεί πέρα και δεν κουνιέται. Το χώνω μπάγκ σου. Πόρε μαλάκα, είμαι χάζος, ξέχασα να πάρω τον goal test από κάτω. Wow. Mythic. Θα προσπαθήσω να προλάβω να φέρω τα blueprints. Έχω 2 blueprints να βάλουμε. Αχ! Γίτσες ξέχασες να μου πεις βλάκα. Nothing beats a Jet2 holiday. Πίτσες. Πίτσες όπως λέμε σου πίτσες, τέτοια πίτσες. Ω, μαμά μία!